Αν είσαι από αυτούς που ανοίγουν μια συσκευή και αλλάζουν όλους τους πυκνοτές, αυτό το βίντεο σε αφορά. Μείνε ως το τέλος για να δεις γιατί κάποιες φορές αυτό που κάνεις δουλεύει. Γεια χαρά σε όλους. Είμαι ο Μανώλης από το EK Electronic και σας καλωσορίζω σε άλλο ένα βίντεο. Σήμερα έχουμε μια συσκευή η οποία φέρει αναμνήσεις στους παλιούς. Κάποια κομμάτια της έχουν προλάβει και οι πιο νέοι. Μιλάμε για ένα video player recorder με σωματωμένο DVD και αν αυτές οι λέξεις είναι άγνωστες στους νέους, το συγκεκριμένο έχει μέσα SMPS τροφοδοτικό και είναι νεκρό. Βλέπετε εδώ, πατάμε power, δεν κάνει τίποτα. Το μόνο που κάνει, αν παρατηρήσουμε, είναι εδώ το ανεμιστεράκι, το blower, ότι πάει να ξεκινήσει και σταματάει. Βλέπετε εδώ πέρα. Αυτό είναι το πρόβλημά του. Δεν ανάβει τίποτα μπροστά, απλά προσπαθεί να ξεκινήσει το τροφοδοτικό. Πρώτη μετρήση που θα κάνουμε θα είναι πάνω τροφοδοτικό φυσικά. Είπαμε ότι είναι πάνω τροφοδοτικό, οπότε μας είναι γνωστό σε αυτό το κανάλι. Έχω παρουσιάσει άπειρα τέτοια τροφοδοτικά και επισκευές τους και πάμε για άλλη μία. Για να γίνει αυτό πρέπει να βγει φυσικά το τροφοδοτικό πάνω από το μηχάνημα. Για να το παρατηρήσουμε λίγο, βλέπουμε ότι αποτελείται από δύο τροφοδοτικά. Εδώ είναι η έξοδος από αυτή τη μεριά και από εδώ είναι η είσοδος τους, έτσι, τσοκ, πυκνοτής, εξομάλυσης, και εδώ έχουμε τις διόδους που είναι η έξω, η σόκλη διόδη εδώ πέρα, και για μερικούς η επισκευή θα ήταν φυσικά, άλλαξε όλους τους πυκνοτές. Βλέπουμε εδώ πέρα έχει κάμποσους στην έξοδο, πυκνοτές. Εμείς φυσικά δεν θα τους αλλάξουμε στα τυφλά όλους. Θα αρχίσουμε να κάνουμε μετρήσεις για να μάθουμε να επισκευάζουμε σωστά το τροφοδοτικό. Πρώτη μέτρηση που κάνω εγώ, όταν βλέπω ένα τροφοδοτικό ότι ζορίζει να ξεκινήσει, είναι να μετρήσω στην έξοδο, στις εξόδους που πέρα γράφει η πάνω ποιες τάσεις βγάζει, να μετρήσω με υγείωση να δω αν υπάρχει κάποιο βραχύκλωμα στην έξοδο, ώστε να μην αφήνει να ξεκινήσει το τροφοδοτικό. Μετράω δηλαδή με το ωμόμετρο να δω αν έχω κάποια αντίσταση κάτω από 50-100 ohm, η οποία είναι ύποπτη για βραχύκλωμα. Και φυσικά δεν βρήκα κάτι. Η επόμενη μέτρηση είναι με τον παλμογράφο να δω αν βγάζει κάποια έξοδο. Βλέπω εδώ ότι βγάζει 13V μια έξοδο, στην άλλη βγάζει, βλέπετε, 17V και σε μια άλλη εδώ πάνω βγάζει, εδώ έχουμε 5V, αλλά παρατηρώ ότι έχει μεγάλη κυμάτωση. Βλέπετε εδώ πέρα το ripple στους πυκνοτές. Πάμε λίγο να αναλύσουμε την γεωντομορφή. Τη βλέπετε εδώ πέρα πως την έχω. Αν μετρούσαμε με ένα πολύμετρο απλό θα μας έδειχνε 5,24V. Αυτή είναι η μέση τάση και το πιθανότερο θα μας έδειχνε και σταθερή. Όμως από την κυματομορφή παρατηρούμε ότι η DC τάση δεν είναι τελείως ευθεία. Κυμαίνεται από 5V μέχρι 6,2 με VP του P 1,25V, που σημαίνει ότι το ripple είναι 1,25V. Πολύ μεγάλο. Είπαμε ότι πάνω από μισό volt αλλάζουμε τους πυκνοτές, τους πετάμε. Και φανταστείτε τώρα ότι και με το φορτίο απάνω το τροφοδοτικό θα είναι ακόμα μεγαλύτερο το ripple. Οπότε στη συγκεκριμένη φάση θα αλλάξω τους πυκνοτές στην έξοδο σίγουρα και να σας δείξω για 17V πώς φαίνονται στο παλμογράφο. Βλέπετε εδώ πέρα πώς είναι. Έχουμε V peak to peak 0,2V, οπότε η εξομάλυση γίνεται σωστά. Και εδώ αυτοί οι δύο πυκνοτές είναι για τα 5V. Θα γίνει φυσικά αλλαγή αφού το έδειξαν και τα όργανα. Αλλά πριν να κουμπίσουμε την πλακέτα από κάτω με γυμνά χέρια, όπως είμαι εγώ, θα βάλω το πολύμετρο στα volt και θα μετρήσω το μεγάλο πυκνοτή απάνω να δω αν έχει ξεφορτήσει. Βλέπω ότι έχω 8V, οπότε είναι ασφαλές η πλακέτα τώρα, μπορώ να κουμπίσω και να αλλάξω τους πυκνοτές μου. Δεν θα αλλάξω κανένα άλλο πυκνοτή, αυτούς τους δυο μόνο, και θα δω μετά πώς θα συμπεριφερθεί το τροφοδοτικό μου. Λοιπόν, εδώ είμαστε, έχω αλλάξει πυκνοτές, βάζω μπρίζα, παίρνω παλμογράφο και μετράω στα 5V. Και τι βλέπω εδώ πέρα τώρα? Κοιτάξτε. Αυτό δεν είναι ripple, το βλέπετε? Πάει να ξεκινήσει το τροφοδοτικό και σταματάει. Είναι σαν αυτό το ανεμιστεράκι που έδειχνε πριν ότι πάει να ξεκινήσει και σταματάει. Αυτό ακριβώς κάνει τώρα στα 5V. Πριν είχαμε ripple, τώρα έχουμε αυτό. Αλλά όμως οι άλλες τάσεις, στα 17V και τα 12, δουλεύουν κανονικά. Και σε αυτό το σημείο θα σας πω, για να το γνωρίζετε κιόλας, ότι πολλά τροφοδοτικά, παλαμοτροφοδοτικά, όταν είναι στον αέρα, όταν έχουν φορτίο, δεν ξεκινάνε σωστά. Καμιά φορά χρειάζεται να πάρουν και εντολή από controller της motherboard για να ξεκινήσουν ή βγάζουν μικρότερες τάσεις. Οπότε βάλαμε το τροφοδοτικό πάνω στο βίντεο, στο μηχάνημα, βάζουμε μπρίζα και βλέπουμε το blower ξεκίνησε. Το μηχάνημα άνοιξε, βλέπετε εδώ γυρίζει το blower,
Το μηχάνημα δούλεψε, η οθόνη ανάβει, ανοίγει πορτάκι για το DVD. Οπότε το ορθοδικό δουλεύει κανονικά. Θα σας το δείξω λίγο μόλις βάλουμε την πρίζα τι γίνεται ακριβώς, για να δείτε για τα ορθοδικά που σας είπα πριν. Βλέπετε εδώ, έχει σταματήσει το blower. Μόλις βάλω πρίζα, κάνει μια εκκίνηση στο blower και ξεκινάει μετά κανονικά. Οπότε το ορθοδικό στην πρώτη κίνηση κάνει έλεγχο στην πραγματικότητα αν είναι όλα OK και μετά ξεκινάει κανονικά. Λοιπόν, δεν θα σας κουράσω άλλο με την επισκευή. Ό,τι απορίες έχετε μπορείτε να μου γράφετε κάτω στα σχόλια. Θα σας βάλω πάλι κάτω στην περιγραφή από πού μπορείτε να προμηθευτείτε τον πραγμογράφο αυτόν, το CMS 101. Αν σας φάνηκε χρήσιμο το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Και μπείτε στο ekeelectronics.gr να αφήσετε το email σας για να δείτε πραγματικές επισκευές και μαθήματα. Αν ψάχνετε ένα κατάστημα για επισκευές και ανταλλακτικά στην Κρήτη, δεν ξεχνάμε τα ηλεκτρονικά Καρούζους στο Ηράκλειο. Όλες τις πληροφορίες θα τις βρείτε κάτω στην περιγραφή, όπως και τα link για τις αγορές σας για τη στήριξη του καναλιού. Κάνουμε προωθήσεις γιατί, όπως λέμε, η γνώση πρέπει να μοιράζεται και ως το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια χαρά σε όλους.